σου, Λέα. Γεια σου, Βασίλη, τι κάνεις? Μια χαρά, εσύ. Ωραία πάνω. Και εγώ. Μια χαρά και εγώ. Έλα, σε περιμένουμε. Ωραία. Παιδιά. Γεια σου, παιδιά, τι κάνετε? Καλησπέρα, καλά είμαστε. Γεια σου, Λέα. Γεια. Λοιπόν, παιδιά, όπως λέγαμε, σήμερα είναι το λόγο. Άντε ρε τον Καραγκιόζη κάθε φορά τα ίδια. Με το μαλάκα. Να κάθουμε να σερβίρω ολόκληρο μπουφέ το Καραγκιόζη. Τι σκάτα έρθα στη δουλειά του. Τι να κάνω, τι να πρωτοκάνω. Πάντα το τέλος μου τα βάζει όλα. Μία ώρα πριν το πάρτι με φώναξε. Καραγκιόζη, κάθε φορά το βλέπω ρε. Γεια σου, Ξεγγυλή. Καλά, ρε Γιώργο. Έχω ένα πρόβλημα και χρειάζομαι τη συμβουλή σου. Καλά, τι έγινε. Τη βλέπεις την κοπέλα εκείνη? Ποια την ηθολογία? Ναι, μου αρέσει πολύ. Αλλά είναι γυναίκα του Κίμωνα. Και δεν θέλω να τη στεναχωρήσω επειδή σήμερα τα γενέθλιά του. Τι να κάνω, πώς να του συμβουλή. Κοίτα, σαν φίλος μου πιστεύω δεν θα πρέπει να κάνεις κάποια κίνηση μαζί της. Δεν ξέρω, φίλε. Μου αρέσει πολύ. Δεν μπορώ. Και πήγα εκεί και ήταν πολύ ωραίο να δω τους γονείς μου, τους συγγενείς μας. Άρα πέρασες καλά. Ναι, έχει και ωραίο εντάξει. φαγητό. Αυτό έχει σημασία. Ναι. Μια χαρά. Ωραία, θα συζητήσουμε μετά. Πάω να πάρω το φαγητό και έρχομαι. Πες βοήθεια. Όχι, ευχαριστώ πολύ. Άντε ρε τις μαλακίες, κάθε φορά τα ίδια. Δεν αντέχω ρε. Τι έγινε? Ας το διάλο με το μαλάκα κάθε φορά. Αυτά να φάει, αυτά. Δεν έχω. Δεν έχει τίποτα το σπίτι. Θες να μου πεις τι έπαθες? Μα έχω ένα συμβόλαιο τόσο καιρό Ναι. και δεν με αφήνει να πάω σε άλλο εστιατόριο και κάθομαι στο σπίτι του και χαραμίζομαι. Και χαραμίζεις. Ήλιος δεν μπορεί. Καλά, μην αγχώνεσαι. Τι να φάει τα τυρογαριδάκια εδώ. Θα τα Αυτό καθίσω εγώ το απόψε. έκανα εγώ σε 2 λεπτά από την εμπειρία μου. Τι να κάνω, τι να κάνω. Άκουσες Δεν εγώ έχει τι είπα. τίποτα. Θα το κάνω εμείς εγώ σου λέω. Το λέω να με δώσει τα λεφτά που με χρωστάει να πάω να αγοράσω και για το σπίτι του. Ναι. Γιατί με λέει σήμερα έχω πάρτι και τέτοια με λέει. Να κάνω μπουφέ. Δεν προλαβαίνω τελευταία στιγμή πριν τηλέφωνο. Ωραία. Θέλω σε παρακαλώ να του πεις κάτι, δεν γίνεται. Βρες, το υπόσχομαι, θα κάνω ό,τι μπορώ. Δεν ωραία? γίνεται, να φάει αυτό τώρα, καλά πάθη. Δεν μπορώ, τι να απολυθώ, δεν γίνεται, έχω συμβόλαιο. Τι να κάνω. Άμπα, τον Καραγκιόζη κάθε φορά τα ίδια. Τι θέλεις τώρα. Περίμενε, θα στα δώσω εγώ. Πάρτα, δεν μπορώ. Θα πάρω τα χάπια μου, δεν αντέχω. Θα έχει 4 φίλους του φίλου. Ορίστε. Άντε, επιτέλους. Ευχαριστούμε πολύ. Ρε φίλε, θα μείνετε πολλές μέρες. Εγώ, Βασίλη, πιστεύω πως δεν είναι πολύ. Δηλαδή, έχει πολλά πράγματα να κάνεις εκεί πέρα και Ναι. να παρακολουθείς και περνάς ωραία γενικά. Και θα είναι και παρέα. Τι έπαθες, είσαι καλά? Όχι, Τι έχεις? όχι. Κίμωνα, ήρθαν οι καλεσμένοι σου. Ήρθανε Ήρθαν. όλοι. Όλοι, φυσικά. Όλοι. Περίμενα, να το κάνω εγώ. Ο αδερφός μου Ηλίας ήρθε. Όλοι, ναι. Γιατί Μην δεν- αγχώνεσαι, όλοι εδώ είναι. Γιατί δεν τα πάμε πολύ καλά τώρα τελευταία. Θα το βρείτε, μην αγχώνεσαι. Πάμε. Γεια σας παιδιά. Γεια σου Κίμωνα. Χρόνια πολλά. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σου Ηλία. Γεια σου και μου. Παιδιά, περάστε στην τραπεζαρία. Στο φιλές. Ευχαριστώ. Θεολογία αυτό εδώ πέρα είναι που έχουμε για σήμερα. Αυτό είναι. Αυτό έφτιαξε μέσα στο Φιλίμωνας. Αυτό έφτιαξε ο Σέρφης. Ναι. Τζάμπα το πληρώνω τώρα, αυτό είναι εδώ. Μισό λεπτό ρε παιδιά, μισό λεπτό. Μισό λεπτό. Τι γίνεται ρε Φιλίμωνα? Τι έγινε, το χάπι έπαιρνα, με σύγχυσες. Δεν σ' αντέχω άλλο. Θέλω να φύγω. Δεν σε κοπιέται αυτά εδώ πέρα καραγκιοσιλίκια! Με πληρώνεις! Όχι! Φεύγω! Δεν θα σου κάνει κανένα, εδώ θα σε αφήσω! Δεν θέλω να φύγω. Ούτε στο μαρί σου, ούτε στο μαρού σου το ποτήρι δεν θα πας, στη σκιά σου ούτε Θα στο πάω, με πληρώνει καλύτερα. Το καταλαβαίνεις, χαραμίζομαι. Γιατί αξίζει για να πληρωθείς! Βεβαίως. Τι μας έφτιαξε, τι είναι αυτό! Τι είναι αυτό, για πες τι είναι αυτό! Γαριδάκια έτοιμα. Είχα χρόνο, δεν είχα. Έχω τα υλικά, δεν τα έχω. Έξω ολόκληρο κήπος που τον έχουμε εμείς! Για τις ντομάτες. Δεν μπορείς να φτιάξεις μια σαλάτα! Όχι. Εντάξει. Δεν
θα χαραμιστώ. Εδώ θα χαραμίσεις, εδώ θα πεθάνεις, εδώ. Για μια χρονιά μόνο. Μετά φεύγω. Αλλά 3 χρόνια έχεις Το συμβόλαιο. συμβόλαιο λέει 1 χρόνο. Εγώ θα κάνω 3 από σήμερα. Αχάλαχα! Μαλάκα! Βρίζω κιόλας. Δεν είναι αυτός ο χαρακτήρας που θες να μας πεις. Δεν έχω τέτοιες αρχές εγώ ρε. Κατάλαβες. Κατάλαβα, θέλω να πάω να μάθω, να σοβαρευτώ. Για μισό λεπτό. Τι μισό λεπτό, μας βγάζει το υπερπολιτελείας κινητός το τι. Εμείς έχουμε πολυτελείας. Εμείς δεν έχουμε γιατί δεν μας πληρώνει κάποιος. Α, Έτσι. για να δω. Ή με πληρώνεις παραπάνω και λύνει το συμβόλαιο και φεύγω ή ξέχναμε. Έρχομαι να τα πούμε σε λίγο, εντάξει. Και θα μείνω πάλι εδώ. Και εκεί δεν θα πεθάνεις εκεί. Έτυχε στο διάλο ρε. Δεν μπορώ, χαραμίζουμε το μάλλα. Με πήρε και το συμβόλαιο. Περίμενε, πού πας? Τι φορές ήταν αυτές μέσα? Με αυτό που μου έφερες, τι να κάνω εγώ. Α, εγώ φταίω. Ποιος φταίει, εγώ. Εσύ συμφώνησες όμως να τον προσλάβουμε. Δεν είχαμε άλλη επιλογή. Είχαμε. Ποιον. Εσύ στο πάνω χέρι. Είχαμε άλλη επιλογή, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν είχαμε χρήματα. Και πήραμε τον όποιο και όποιον αυτό που βρήκαμε. Μια Στον χαρά. δρόμο έξω που ήταν. Που ήταν έξω από το ποτρί και περίμενε πότε θα πάρει σειρά να μπει μέσα. Για να πάει, όχι για να δουλέψει. Πάω μέσα λίγο γιατί έχω ένα θέμα.Ολογία σε έφερα εδώ γιατί θέλω να μιλήσουμε. Τι έγινε? Ανησυχώ για τη σχέση μας. Και θα μας ανακαλύψουν. Κοίταξε. Όσο είμαστε μαζί, δεν χρειάζεται να ανησυχούμε για τίποτα. Και τελικά τι θα γίνει με το εκεί. Δεν ξέρω, είναι το μοναδικό μας εμπόδιο. Ποιος μου έστειλε τέτοια ώρα μήνυμα. Άγνωστο. Τι άγνωστο τέτοια ώρα. Χρόνια πολλά, αν θα είναι και τα τελευταία σου. Είμαι ο detective Λίας Παμπρό και ήρθα να εξεχνιώσω την υπόθεση. Λοιπόν, είστε όλοι ύποπτοι μέχρι να βρούμε ποιος διέπραξε το φόνο. Μέχρι τότε δεν επιτρέπεται να βγει κανείς στην αυλή. Ποιος είναι αυτός, τι έγινε ρε. Έγινε φόνος. Φόνος. Ποιος πέθανε. Το κίνημα μας. Εσύ τι έκανες στην ώρα. Εγώ. Στο μπάνιο ήταν detective. Ναι, ήταν στο μπάνι τόση ώρα. Δηλαδή έχεις τόση ώρα να κάνεις το φόνο, Εγώ ποτέ δεν θα σκότωνα. Να, ο Κουκούς με ξέρει. Εγώ πώς τέξαμε. Δεν ξέρω, Βασίλη. Δεν ξέρω ποια την άποψη. Τι νομίζεις ρε μαλάκα δεν ξέρεις. Δεν είμαι σίγουρος, είμαι στο μπάνι. Όλα έπεθαν. Δεν είναι ο Βασίλης ο ύποπτος. Εσύ είσαι. Ολοκλήρωσε την ιστορία σου. Το έκανες το έγκλημα, θα βρει τον ύποπτο. Μα εσύ είσαι, εσύ τον Τον είσαι ύποπτο θα τον σκοτώ. βρει, τι εννοείς. Θα έφτανες και στη σημεία να το σκοτώσεις. Εγώ. Εσύ. Εγώ μόνο τις ασπιρίνες μου παίρνω. Μα αυτά που με κάνει κάθε μέρα. Μα μόνος Εγώ το θα είπες. φταίω, εγώ φταίω, θα τα αναλάβει σήμερα. όλα. Φτάνει! Α. Πάω να ερευνήσω το τόπο του εγκλήματος. Ναι, είναι νεκρός. Να ουσχέτης φεύγω. Κοίτα τριγύρω να δεις αν μπορείς να βρεις κανένα στοιχείο να με βοηθήσεις. Ξέρεις detective, μερικές φορές πρέπει να είσαι πολύ, πολύ παρατηρητικός και η μικρότερη λεπτομέρεια έχει σημασία. Χρόνια πολλά θα είναι τα τελευταία σου. Στάλθηκε στις 8 και 20 λέει. Αυτό το μαχαίρι του μάγειρα δεν είναι. Στο μαγειρίο νομίζω ήταν. Από ό,τι φαίνεται ο δολοφόνος έφυγε βιαστικά. Μπράβο, καλή δουλειά. Έχεις δίκιο. Θα ήθελες να γίνεις ο βοηθός μου. Όχι. Εντάξει, θα κάνω πως δεν το άκουσα. Πρέπει να πάω να ανακρίνω τους άλλους τώρα. Εντάξει, δεν. Detective, ο Ελίος του Μέιθελος. Ναι, κάτσε. Α, καλά. Δεν καλά, εγώ πιο έπιτος, μένα παίρνεις πρώτο. Από όλους τους υπόλοιπους. Γιατί ρε, και καλά επειδή έλειπα τόση ώρα και ήμουν στην τουαλέτα. Και τι με αυτό δηλαδή, θα μπορούσα να είχα κρυφτεί. Και εκεί πέρα όταν δεν κοιτάει κανένας, να πάω να κλείσω την ασφάλεια που είναι ακριβώς από δίπλα και να κάνω το φόνο εγώ. Ναι, αυτό ακριβώς. Σε αυτή την περίπτωση κάνεις πολύ καλά τη δουλειά σου. Αλλά detective δεν είμαι εγώ αυτός που ψάχνεις, απλά χάνεις τον χρόνο σου. Μπήκες? Αν είσαι ο ένοχος ή όχι, θα το βρω να είσαι σίγουρος. Μπήκες. Τώρα θα κάνω μερικές ερωτήσεις και μην βιάζεις να απαντήσεις. Ο ένοχος. Ναι, όχι. Μου φαίνεται λίγο αγχωμένος. Χτυπώ στο θρανίο, ξέρω εγώ. Επίσης είναι πρώτη φορά που γίνεται αυτό, δεν έχω ξανακάνει ανάκριση, οπότε πρώτη φορά. Νομίζω ότι δεν έχεις να καλά. Μήπως το θέλεις λίγο νερό. Ok, ευχαριστώ, είμαι λίγο εξασμένος. Πού ήσουν 8 και 20. Άρεμα! Εννοώ, detective, συγγνώμη, μερικά στην αστυνομία.
Και ρώτησες. Πού ήσουν 8 και 20. 8 και 20. 8 και 20. 8 και 20. Στην τουαλέτα ήμουν. Και τι έκανες? Τώρα στην τουαλέτα τι έκανα να μην σε νοιάζει, οκ. Με τον κόσμο εδώ τι σχέσεις έχεις? Κοίτα, εδώ πέρα όλους τους ξέρω, αλλά πιο καλά θα μπορούσα να πω τον Κίμουνα και τον Γιώργο. Με τον Γιώργο είμαστε πολλά χρόνια φίλοι, οπότε. Τι μπορείς να μου πεις για τον Κίμουνα? Κοίταξε, όλο αυτό το σπίτι είναι του Μακαρίτη. Επίσης, η γυναίκα του είναι η θεολογία και οι δύο είναι πλούσιοι, αλλά τα λεφτά είναι βασικά του Κίμουνα. Και σήμερα έχει γενέθλια και μας κάλεσε όλους εδώ πέρα. Ωραία, για τον Γιώργο τι έχεις να μου πεις? Κοίτα, όπως είπαμε με τον Γιώργο ήμασταν πολλά χρόνια φίλοι. Με πιστεύετε αρκετά, μου μιλάει κτλ. Τώρα δεν ξέρω με κάποια σχέση με τον Κίμουνα, δεν νομίζω. Αλλά έχει ένα πράγμα που τώρα δεν θέλω να γίνω καρφί. Τι δηλαδή? Σιγά ρε. Καλά να σου πω λοιπόν. Πώς το πω. Η θεολογία και ο Γιώργος φαντάζομαι είναι κάτι σαν μυστικοί εραστές και ίσως σκότωσαν τον Κίμωνα. Μου δίνεις λίγο το μολύβι να το σημειώσω. Εντάξει, τέλειωσες. Μπορώ να φύγω? Ναι, μπορείς να φύγεις, ευχαριστώ. Γεια σας, Δέκτη. Ευχαριστήσατε. Καλησπέρα. Πού ήσουν 8 και 20? 8 και 20. Ήμουνα στο μπαλκόνι με τη θεολογία. Και τι δουλειά έχεις με τη θεολογία? Να μην σε νοιάζει. Εγώ σε ρωτάω τι κάνεις με τη γυναίκα στο κρεβάτι. Το ξέρω ότι είστε μυστικοί εραστές με τη θεολογία. Ο Βασίλης τα είπε αυτά. Κάτσε κάτω ρε. Δεν κάθομαι, ρε. Δεν κάθομαι. Και αυτό που δεν σου είπε ο Βασίλης είναι ότι πριν γίνει ο φόνος, κρύφτηκε στην τουαλέτα. Για ποιο λόγο? Σκέψου το λίγο. Εντάξει, σου έχεις δίκιο. Θα κάτσεις όμως τώρα? Θα κάτσω. Δεν έχεις τίποτα άλλο, ή να φύγω? Μπορείς να φύγεις. Ο Ηλίας μου είπε ότι με ζητήσατε. Η θεολογία είσαι έτσι. Ναι. Πού ήσουν 8 και 20? Ήμουν στο σαλόνι μαζί με τον Ηλία και τον Γιώργο. Είδηση άκουσες κάτι? Δεν είδα και ούτε άκουσα τίποτα. Φαίνεσαι λίγο αγχωμένη θεολογία. Πέρασα μια πολύ δύσκολη μέρα σήμερα. Έχω τύψεις. Δεν έπρεπε να φύγω από το πλευρό του. Και να μην τον άφηνα να το σκοτώσει. Ξέρω και το μυστικό σου εραστή. Αυτός το έκανε. Όχι, ελπίζω πως όχι. Τότε για ποιον λες? Πιστεύω πως το έκανε ο σεφ. Γιατί είχε συμβόλαιο μαζί του 2 χρόνια, ήθελε μια πετυχημένη ζωή και δεν τον άφηνε και είπε κιόλας ξεκάθαρα ότι θα τον σκότωνε. Ευχαριστώ. Τώρα είμαι σχεδόν σίγουρος που σε έκανε το φόνο. Τελειώσαμε. Ναι. Ηλία, Παρακαλώ. θέλω να μου φέρεις το φίλο μου για ανάκριση. Τα μέσα πάνω ακόμα. Τα στοιχεία ως τώρα οδηγούν εδώ, στον σεφ. Είχε καλό κίνητρο για να κάνει αυτό το φόνο. Εάν όσα μου είπε η θεολογία είναι αλήθεια, πρέπει να έχω και το βοηθό μου για κάθε ενδεχόμενο. Θα προσπαθήσω να τον κάνω να ομολογήσει την ενοχή του με τον εύκολο ή δύσκολο τρόπο. Πού ήσουν όταν έγινε το έγκλημα? Μας κορυδεύεις. Θα μας ανακρίνεις τη δουλειά μας στην κουζίνα. Μα εδώ γίνεται η ανάκριση. Τι είδες να με πεις που ήμουν 8, που ήμουν 8 και 20, όπου θα ήμουνα. Εδώ ήμουνα. Ξέρεις τι κοινό έχει κουζίνα με τους φόνους? Μήπως αυτό το μαχαίρι είναι δικό σου? Τι είναι να το κάνουμε σε αυτό το μαχαίρι, εμείς έχουμε άλλο μαχαίρι, γιατί τόσο μαχαίρι έχω. 8 και 20 που έγινε ο φόνος που ήσουν? Τι που ήμουν 8 και 20, μαγείρευα για τον Καραγκιόζη που με εκμεταλλεύεται μια ζωή στην κουζίνα. Από τότε που έβαλε το συμβόλαιο. Και εσύ μας πετάς και την ώρα. Αυτόν εδώ τι τον θες? Εγώ κάνω τις ερωτήσεις εδώ πέρα. Είδες ή άκουσες κάτι? Τι να ακούσω ρε, όλη μέρα στην κουζίνα μόνος μου εδώ πέρα με τους απορροφητήρες και τους νεροχύτες. Για ένα Καραγκιόζη όλη μέρα έχω συχαθεί, τη ζωή μου έχω συχαθεί. Δεν αντέχω άλλο. Και με ρωτάτε τι με κάνεις η ανάκριση. Άντε να τελειώνουμε, να πάω σε ένα καλύτερο αξιοπρεπές εστιατόριο. Εκεί πέρα να δούνε τι αξίζω. Γιατί εδώ χαραμίζομαι. Και όσο για τον Κίμωνα, καλύτερα. Άξιζε ότι έπαθε. Τότε γιατί δέχτηκες εξ αρχής να δουλέψει για τον Κίμωνα? Μα ζάλισες με τόσες ερωτήσεις, ρε. Μα ζαλίσατε. Το είχα απλά ανάγκη. Εσένα δολοφονήθηκε ο ίδιος ο αδερφός. Και είσαι τόσο ηρεμός. Εγώ
Να ξέρεις, μπορεί να φαίνομαι ήρεμος απ' έξω, αλλά από μέσα λυπάμαι πάρα πολύ που πέθανε ο αδερφός μου ο Κίμωνας. Ναι, και σε πονάει και η καρδιά. Άσε μας ρε φίλε. Να δεν detective ο ύποπτος. Είναι ο πιο ήρεμος. Μισούσε τον Κίμωνα, όσο κι εγώ. Μήπως ο πιο νευρικός? Τι νευρικός ρε, παίρνω τα χάρτια μου καθημερινά για τα προβλήματα που ανέχομαι. Πρόσεχε τα λόγια σου, Φιλίμωνα. Εγώ με τον Κίμωνα μπορεί να μην τα πηγαίναμε καλά, αλλά ποτέ δεν θα τον σκότωνα. Και ξεσυνομίζω ότι εσύ τον ζηλεύεις Ναι. επειδή αυτός πέτυχε και έβγαλε χρήματα και εσύ θα Ναι. είσαι και θα παραμείνεις ένας απλός και μέτριος μαγειράκος. Μη με σε καραγκιόζη. Μας ανακρίνεις όλας ρε. Μας ανακρίνεις. Λοιπόν ακούστε, αυτός είναι ο Σε παρακαλώ. Βάλ' τον κάτω ρε, βάλ' τον κάτω ρε. Βάλ' τον καυτό είναι αυτό να πρέπει. Εμένα με βάζεις detective να κάτσω. Εγώ δεν έκανα τίποτα. Άρα μένουμε στον αέρα πάνω. Εσείς δύο είστε πιο ύποπτοι. Ο Βασίλης. Είστε πιο ύποπτοι. Και ο Γιώργος. Εσείς οι τέσσερις είστε πιο ύποπτοι. Θεολογία. Σκάσε Γιώργο. Βασικά, τώρα που το σκέφτομαι, και η θεολογία είναι η ύποπτη. Και εγώ που νόμιζα ότι βρήκα ποιος το έκανε. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα ποιος από σας το έκανε, αλλά σημαντικότερη ερώτηση είναι γιατί το έκανε. Τι θα μπορούσε ο καθένας να κερδίσει? Έχω μιλήσει με όλους σας και έχω πάρει πληροφορίες. Βοηθάτε στο μοματάριο. Δεν είμαι σίγουρος ακόμα ποιος έχει κάνει το φόνο. Χρειάζομαι να κάνω και άλλη έρευνα. Έλα, θέλω να σου μιλήσω. Θες να μου πεις κάτι, detective, μήπως υποπτεύεσαι και εμένα? Δεν μπορώ να πιστευτώ κανέναν. Πρέπει να σου κάνω μερικές ερωτήσεις. Πού ήσουν 8 και 20? 8 και 20 ήμουν στο σαλόνι με τον Γιώργο και τη θεολογία. Πώς θα πήγαινε με τον Κίμωνα? Κοίταξε, ειλικρινά με τον Κίμωνα δεν είχαμε πολύ καλή σχέση. Η σχέση μας ήταν ανταγωνιστική παρά αγάπης. Ενώ αυτός πήρε τη γυναίκα που ήθελε, το σπίτι που ήθελε και έβγαζε χρήματα με το τσουβάλι, αντί να με βοηθήσει, προτίμησε να μου το τρίψει στη μούρη και να με κοροϊδέψει. Όλοι κατηγορούν ένα τον άλλον. Όλα λένε ψέματα. Πρέπει να μιλήσουμε με τους άλλους. Φυσικά, detective, εσύ κάνεις κουμάντο εδώ πέρα. Με φωνάζει πρώτο μαλάκα, δώστε το στέλνω. Με φωνάζει πρώτο. Γιατί φυσικά εγώ θα είμαι. Ποιος άλλος? Σε φορές εσένα. Εμένα πρώτο. Εγώ νόμιζα εγώ ήμουν πρώτος. Τη θεολογία δεν την πρόσεξε. Τι, είναι πολύ αυτό αυτή. Μα εγώ δεν ξέρω τίποτα τι γίνεται. Είμαι μέσα σε μια κουζίνα. Είναι φυσικά. Και ασχολείται με μένα και όχι τους υπόλοιπους καραγκιόζιδες. Φυσικά, αλλά πού να το δει, ρε μαλάκα. Είναι. Με ρώτησαν είμαι εγώ ένοχος, με λέει τι ώρα, με πέταξε ένα 8 και 20. Τι σε πέταξε 8 και 20 και εμένα αυτό μου είπες. Με έλεγε πού ήσουν 8 και 20, πού θες να είμαι ρε καραγκιόζη, τον πετάω κι εγώ μία. Αυτό λέτε ήμουν. Άντε ρε το βλάκα, σε όλους τα ίδια λέει τώρα, μην νομίζεις. Ναι, και στον κόκκο. Πώς μπορώ να βοηθήσω, detective? Μήπως ξέρετε τι κοινό έχει η κουζίνα με τους φόνους? Άντε πάλι, και σε μένα αυτά τα είπε. Γρήφι. Και σε μένα αυτό είπε, τι Τα κλαις μαχαίρια. Α, ναι. Και ίσως είναι μαχαίρι του σεφ. Ταιριάζουν τα Δεν μαχαίρια. είναι ακόμα αυτό το μαχαίρι, έχω 23 πυρούνια, 23 κουτάλια και 11 τέλεια μαχαίρια. Ναι. Κάτσε μέτρα τα. Έχεις δίκιο. Α, έχω δίκιο τώρα, μαχαίρια Και μου πολύ μπαίνεις στην πολύ. κουζίνα και ανακρίνεις και τους άλλους. Φίλε μου, δεν αξίζει, ευχαριστώ. Μα εμένα βρήκες. Όλους μας πήγε. Άστον. Μας πετάει και τις ώρες 8 και 20. Τέλος πάντων, τουλάχιστον μπορείς να βρεις ποιος έκανε το φόνο τώρα. Όχι ακόμα, αλλά θα τον βρω. Καλά, ρε detective, ακόμα να τον έχεις βρει τον ένοχο. Ρε φίλε, Και οι δύο ξέρουμε ποιος είναι είναι. προφανές. Καλά είσαι χαζός. Έπρεπε να το έχεις βρει. Ο Ηλίας είναι. Ποιος Ηλίας? Η θεολογία είναι. Ηλίας. Η θεολογία. Ο ίδιος του αδερφός. Ρε, η θεολογία είναι, αφού είναι πιο αθώα, ας πούμε, το παίζει πιο αθώα, λες και είναι το θύμα, ας πούμε, σε όλο αυτό. Πάρτε τα χάπια σας, ο Ηλίας είναι. Ανοίξτε τα μάτια σας. Ρε, μα- Η θεολογία μου είπε ότι είχε τύψει και δεν έπρεπε να τον αφήσει να πεθάνει. Και ο Γιώργος μου είπε ότι εσύ πήγες και κρύφτηκες στο μπάνιο. Ρε, τι λέει, εγώ πήγα και αυτό στο Το άκουσα, το θυμάμαι αυτό. Αν είναι δυνατόν. Πήγα στο μπάνιο επειδή με είχε πιάσει Ναι, κάτι ρε φίλε, άσχημο. οκ, ο ίδιος ο φίλος. Και άμα σου πω ότι σε έφυγες γι' αυτό, ότι εξαιτίας σου πήγα στο μπάνιο. Τέλος πάντων, προσπαθεί απλά να με ενοχοποιήσει. Και. Ο Γιώργος όταν έχει τελειώσει η ανάκριση ήταν πολύ αγχωμένος. Το συνειδητοποίησατε αυτό. Πρέπει να το τσεκάρεις. Ωραία, ευχαριστώ. Θα πάω να τους μιλήσω. Γιατί πήγες και είπες στον detective? Δεν το είπα εγώ. Ποιος το είπε? Δεν ξέρω, εγώ δεν είπα τίποτα. Δεν σε πιστεύω. Πώς μπορείς και το έκανες αυτό σε μένα? Το έκανα, δεν έκανα τίποτα. Ο Βασίλης πες τίποτα. Θέλω να σας κάνω μερικές ερωτήσεις. Τι θέλεις να μάθεις, detective? 8 και 20 που ήσουν. Ήμουν στο σαλόνι με τον Γιώργο και τον Ηλία. Τι λες ρε, εδώ σε μπαλκόνι μου στην πλάκα. Ευχαριστώ, αυτό θέλω να ακούσω.
Θεολογία, αλήθεια, λέει ο Γιώργος. Ναι. Ωραία, ευχαριστώ. Ελάτε όλοι μέσα, ξέρω ποιος το κάνει. Όλοι λέτε ψέματα. Όλοι κάτι κρύβετε. Όλοι έχετε ένα κίνητρο, εκτός από έναν. Βασίλη. Βασίλη, έχεις όλο το χρόνο να το κάνεις. Αλλά με αυτά που με είπες και αυτό που είδες στην τουαλέτα δεν το έκανες εσύ. Τι, δεν τράβηξες το καζανάκι? Να μην σε νοιάζει. Λοιπόν, βρήκα κάποια στοιχεία. Το μαχαίρι και το μήνυμα που στάθηκε στο κινητό του κείμενο στις 8 και 20. Οπότε ρώτησα τον κάθε έναν από εσάς τι κάνετε εκείνη την ώρα. Λοιπόν, οπότε ήσασταν η Θεολογία και ο Γιώργος στο μπαλκόνι, ο Σεφ στην κουζίνα, ο Βασίλης στο μπάνιο. Και ο Ηλίας στο σαλόνι. Λοιπόν, πήρα το μαχαίρι από τον τόπο του εγκλήματος. Στην αρχή υποψιάστηκα τον Σεφ. Πάλι τα ίδια, ρε! Άσε να τελειώσω! Τα μαχαίρια του δεν τέριαζαν με αυτό στον τόπο του εγκλήματος. Ήταν όλες θέσεις τους. Ακόμα και ο Σεφ ήταν άβρεος, δεν έκανε αυτό στο φόνο. Όλοι είχατε κάτι να κερδίσετε. Ο Σεφ την ελευθερία του, η Θεολογία και ο Γιώργος είχαν να κερδίσουν το σπίτι, τα λεφτά. Λεφτά δεν τα πεις όλα. Η Θεολογία και ο Γιώργος θέλανε μαζί. Γι' αυτό όταν πέθανε ο Κίμωνας, η Θεολογία έγινε τύψης και δεν ήταν ειλικρινής στις ανακρίσεις της. Η Θεολογία ήθελε να προστατέψει τον Γιώργο, γι' αυτό έλεγε ψέματα. Αυτό σημαίνει όμως ότι δεν είχα συνεννοηθεί, άρα δεν είναι κανένας από τους δύο ένοχος. Και καταλήγουμε σε σένα, Ηλία. Κρίμα πάντως, Ηλία, δεν ήθελα να είσαι εσύ. Ήσουν καλός βοηθός. Αλλά τα στοιχεία μιλούν από μόνα τους. Δεν είμαι εγώ detective. Κοίτα, πάνε στην κρεβατοκάμερα. Έχει ένα στοιχείο που μπορεί να με αθωώσει. Μην πεις τον κόμπο, Ηλία, σε κατάλαβα. Όταν όλοι οι άλλοι ήταν σε άλλα δωμάτια, εσύ σκότωσες τον Κίμωνα. Από ζήλια και ανταγωνισμό. Επειδή ζούσες τόσο καιρό στη σκιά του αδερφούς και δεν σε υπολόγιζε. Ηλία, μην το κάνεις πιο δύσκολο από ότι είναι. Detective, ξέρεις εκείνο έχουν οι κουζίνες και οι φόνοι. Σήκω τώρα. Ηλία, ηρέμησε. Εγώ το έκανα τον φόνο. Θες να το ακούσεις ή μήπως και να το ξαναδείς? Το άφησε να πεθάνει. Ακόμη και ο μάγειρας μπορεί να συμφωνήσει με αυτά, το ξέρεις καλά. Έχεις καμία ιδέα πώς έβγαλε ο Κίμωνας όλα αυτά τα χρήματα? Τι έκανε σε μένα και τον Φιλίμωνα που τόσα χρόνια τον υποστήκαμε? Στις δύσκολες στιγμές δεν ήταν εκεί να με βοηθήσει. Αντιθέτως προτίμησε να δείξει πόσα λεφτά έβγαλε και να μου το τρίψει στη μούρη. Του άξιζε που πέθανε. Γιατί κανείς δεν μπορεί να το καταλάβει? Άσε το μαχαίρι κάτω, Ηλία. Όλοι εδώ είναι αθώοι, δεν χρειάζεται έχει άλλο αίμα. Το ξέρω, αλλά δεν είμαι διατεθειμένος να περάσει την υπόλοιπη ζωή μου στη φυλακή. Αχ! Θα είχα ξεφύγει με τον φόνο αν δεν ήσασταν εσείς τα παλιόπαιδα και ο παλιός σκυλός. Ναι, όλοι αυτό λένε. Έλα, detective. Γεια σου, Φωτικό. Έλυσε την υπόθεση. Ναι. Ναι, την έλυσε την υπόθεση. Μπράβο. Λοιπόν, σου έχω μια νέα αποστολή. Αποστολή? Τι αποστολή? Το ξύποπτη, ένας δολοφόνος. Το έχεις? Εντάξει, θα την αναλάβω.